Λοιπόν, αν μιλάμε για την απόψινή βραδιά, πιστεύω ότι πάρα πολύ ανεβασμένο το επίπεδο από άλλες φορές. Και εγώ χαίρομαι που απόψε η Επιτροπή, οι άλλοι υπόλοιποι, είναι ένας και ένας εκλεκτοί. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη απόψε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στους υπόλοιπους θα έρθουμε σε λίγο. Λοιπόν, συνεχίζουμε, γιατί υπάρχει αγωνία για το επόμενο τραγούδι φυσικά. Και το επόμενο τραγούδι είναι το «Φύση Ξενοτιάς», σύνθεση, αυτό είναι πολύ ωραίο όνομα, Κολτσίδας Χρήστος. Πολύ ωραίο όνομα. Επίθετο, Φωτεινάτος Χρήστος, Όμηρος είναι ο στιχουργός και Αγιάννης Τέλειος ο ερμηνευτής. Καμία σχέση με το Γιάννη Αγιάννη? Καμία. Στα φύλλα της καρδιάς, τώρα που θα πας, που φύσαει νοτιάς, φύση ξενοτιάς, μέσα στην καρδιά. Θέλω να σου πω όσα μου έχεις κάνει, λάθος νομίζες πως τα συγχωρούν. Σου πω ότι με πονάει και δεν ξέχασα ότι αγαπώ. Ήρθαν άλλοι, φύγαν πάλι και έμεινες εσύ, να γυρίζεις μες στη ζάλη την υπόσχεση. Πάλι και έμεινες εσύ, η υπόσχεσή μας θα πει ψέμα το φιλί. Μαζί, νοτιά με την ψυχή, πάρ' την μακριά, τώρα που πονά. Πέταξε μαζί, νοτιά με την ψυχή. Θέλω να σου πω, δες αργά το βράδυ, φύση ξενοτιάς, μες σ' αυτά νησιά, νύχτα με θυμό, ήρθε να μας πάρει πρόσωπα χρώμα, νύχτα και φωτιά. Ήρθαν άλλοι, φύγαν πάλι και έμεινες εσύ, να γυρίζεις μες στη ζάλη την υπόσχεση. Φύγαν πάλι και έμεινες εσύ, η υπόσχεσή μας τάχτη ψέμα το φιλί. Φύση ξενοτιάς, στα φύλλα της καρδιάς, φύλλα της καρδιάς, σκόρπισο νοτιάς. Ευχαριστώ.